καλό παιδί. Δεν μιλάμε. Τα βλέπω μόνο. Επέτειο του Όλη του 1940. 28 Οκτωβρίου 1940. 28 Οκτωβρίου 2025. 85 χρόνια μετά παρουσίασε τη στρατηγικό πολιτικών και στρατηγικών αρχών του τόπου, το υπόλοιπο σήμα και όλο το καλύτερο Ισλάμι, θα παρακολουθήσουμε την πολιτική και στρατηγική παρέλαση. Θα καταναλώσουμε τα παιδιά μας, τα δημοτικά, γυμνάσια και λύκεια του νομού Σάνη. Τη σημερινή γιορτή ετοιμάζουμε την παρουσία του ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης, ο Γενικός Γραμματέας Εμπορίου, κυρίως ο κύριος Αναγνωστόπουλος. Εμείς οι νεότερες γενιές υποσχόμαστε πως θα βρούμε αντάξιοι τους όταν και όπου το ζητήσει η πατρίδα. Και εμείς θα κάνουμε το χρέος μας όταν η πατρίδα προστάξει. Την παρέμβαση άνοιξε η Φιλαρμονική του Δήμου Ξάνθης, η οποία πλησιάζει να πάρει τη θέση της απέναντι από την εξέδρα των επισήμων. Ξαφιώτες, ξαφιώτησες. Γιορτάζουμε σήμερα μια μεγάλη επέτειο. Γιορτάζουμε την εποπία που έγραψαν πάνω στις κορφές της Πίνδου οι μαχητές του 40. Γιορτάζουμε το όχι των υπερήφανων Ελλήνων απέναντι στο φασισμό. Στις 28 Οκτωβρίου του 1940, ο ελληνικός στρατός πρόθεσε στη νεότερη ιστορία μας μέσα στις σελίδες της δόξας. Πολεμώντας τα δύο μεραντιών του Σολίνη στο ενισχυμένο θέατρο του ελληνικού μετώπου. Τα μαύρα σύννεφα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου βρίσκονται ήδη πάνω από την Ευρώπη. Το καλοκαίρι του 1940 η Γερμανία έχει ήδη κατακτήσει τη Γαλλία και στη θάλασσα της μάχης μένεται η μάχη της Αγγλίας. Οι φασιστικές δυνάμεις του Μουσολίνη έχουν ήδη αποβιβαστεί στην Αλβανία. Στόχο του Ιταλού δικτάτορα η κυριαρχία στην Ανατολική Μεσόγειο και η επίτευξη μιας έστω νίκης που θα τον ανέβαζε στην υπόλοιπη του μεγάλου συμμάχου του Χίτλερ. Οι προκλήσεις των Ιταλών σε βάρος της χώρας μας αρχίζουν από νωρίς. Κορυφώνονται όμως με το γνωστό επεισόδιο στην Τίνο, τον τορπιλισμό της Έλλης, αντίμετρα της μεγάλης γιορτής της Παναγίας. Είναι ο προάγγελος της Ιταλικής επίθεσης στην Ελλάδα, που προετοιμάζεται με κάθε μυστικότητα πριν αυτή η γιορτή στις 28 Οκτωβρίου του 1940. Η ελληνική κυβέρνηση πίστευε ότι μπορούσε να καθυστερήσει τον πόλεμο με τις δυνάμεις του άξονα. Μάταια. Περίπου στις 3 ξημερώματα της 28 Οκτωβρίου του 1940, η τότε Ιταλική κυβέρνηση απέστειλε στην Ελλάδα διασύγραφο δια του Ιταλού πρέσβη στην Αθήνα, Εμμανουέλε Γκράτσι, ο οποίος του απέδωσε ιδιότερα του Ιωάννη Μεταξά και απαιτούσε την ελεύθερη διέλευση του Ιταλικού στρατού από την Ελληνοαλβανική Μεθόριο, προκειμένου στη συνέχεια να καταλάβει κάποιες στρατηγικές κάθε μία του βασιλείου της Ελλάδας. Μπροστά από τους επισήμους περνάει ο Ερυθρός Σταυρός. Παρελάβει το περιφερειακό τμήμα εθελοντών Σαμαριτών διασωστών και αναπαγωσωστών του ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Οι άλλοι εκπαιδευμένοι εθελοντές, διασώστες, δίνουν τον προτερό
Σκοπός της ομάδας είναι η παροχή πρώτων βοηθειών, η έρευνα και διάσωση, η αντιμετώπιση καταστροφών, η λειτουργία σχολής εθελοντών διαδρομών, η εκπαίδευση πολιτών, η υποστήριξη ομάδων και οικογενειών που βρίσκονται σε καταστάσεις κοινωνικού αποκλεισμού. Ομάδα η οποία έχει σε ορθή διάσωση ορμητικών νερών, φυσικές καταστροφές, πρώτες βοήθειες και επικοινωνίες. Είναι εκπαιδευμένη και επιστοποιημένη από διεθνείς φορείς και ανήκει στην πολιτική προστασία, επιχειρώντας τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. 26 χρόνια προσφορά στη Ξάνθη. Ακολουθεί το Λύκειο Ελληνίδων. Με πολλά χρόνια προσφορά στον πολιτισμό και την παράδοση, έχει ως σκοπό την επιστημονική μελέτη, καταγραφή και διατήρηση των ελληνικών επίμων και παραδόσεων και την ευρύτερη διάδοσή τους με την οργάνωση διάφορων εκδηλώσεων, μουσικών ακροάσεων, εορτών και χορευτικών εκδηλώσεων. Όλο το ελληνικό έθνος εξεγέρθηκε κατά την Δρομέα. Κριτική αδερφότητα Ξάνθης, έτος ίδρυσης 1946. Περνά η Λευτερία Κρήτη, με τα παιδιά της που έκαναν το όνομά της από τα πέρατα του κόσμου, με την αυταπάτηση και την αυτοθυσία τους στη μεγαλύτερη μάχη της Κρήτης. Ακόμα και εκείνο που εκεί στα παράδια της μάχης θάλασσας διατήρησαν οι εγγυητές στην ωραία Ελλάδα του κόσμου. Και όταν έφυγαν το μικρό χάρισμα της πύρας, ζητούσαν να εξυπώνονται το τραγούδι «Η Ρωμανία έρχεται πέρασε, αυτή και φέρει κι άλλο». Για πάνω από 40 χρόνια με τις ίδιες οργάνες και παρουσία τους συνεχίζουν να προβάλλουν τα ήθη και τα έθιμα του αληθινού κόσμου. Όλο το ελληνικό έθνος εξεγέρθηκε κατά την Δρομέα. Όχι πρωτοπόραθησαν από άσπρες από τις χώρες όλοι οι Έλληνες. Όχι αντιλάχιστον στους πατρές των συνόρων, στις θάλασσες και στους εθέρες. Όχι στην υποταγή και την κατάλυση της ελευθερίας. Όχι στον φασισμό. Όχι στον ναζισμό. Το ασύγκριτο, το μοναδικό όχι που δείχνει όλο το θάρρος και τη δύναμη της φυλής μας. Όλη την τόλμη και την υπερηφάνεια που κρύβει μέσα της η αθάνατη ελληνική ψυχή. Αυτή τη μέρα γιορτάζουμε σήμερα. Αυτή τη τραυμακία θυμόμαστε. Μπροστά από την εξερεύνησή μου περνάει ο σύλλογος Σαρακατσάνης ο Λεμενιώτης. Οι Σαρακατσάνοι, μεριά του κουρού και του λόγου, ποτέ δεν έγιναν αραγιάδες. Ο χαρακτήρας, το πνεύμα της ανεξαρτησίας, το ανυπότακτο και αντίπατο της ψυχής τους, είναι δείγματα της Σαρακατσάνης αφούλωτης ψυχολογίας τους. Ακολουθεί ο σύλλογος Πελοποννησίων του Ξάνθης, ο Γέρος του Μοριά. Ο σύλλογος Πελοποννησίων του Ξάνθης μεταλάβανε τις επαναστάσεις και τις νίκης, κρατώντας το διαβόβου του Κολοκοντρούς, του Παπαπλέσα, του Μαυρομιχάλη, τα Πετράκια Χαριά και άλλων τυρών του 1821. Καλημέρα. Καλά, εσείς. Ακολουθεί ο σύλλογος Κεντρίων Νομού Ξάνθης. Ο σύλλογος Κεντρίων Νομού Ξάνθης ιδρύθηκε το 1989. Με τις πολύτιμες δράσεις του προβάλλει την πολιτιστική μας κληρονομιά και συνεισφέρει στην στενότερη συνεργασία Θράκης Ήθου. Μερικά από τα έργα του ίδρυσε άμεσα δημιουργημένα στα Άδυγα, με το Μουσείο Γρηγορίου Αξιδίου, το Αυτές του Ξάνθης, θέλοντας να δοσώσει τον αγώνα αντίστασης κατά των δυνάμεων που άρχισαν το 1940 και την συνεισφορά των 30.000 Κυπρίων ανδρών και γυναικών που έλαβαν μέρος σε αυτόν, αποφάσισε να αποδώσει χώρο τιμής στη
Τιμή και δόξα. Σύλλογος Μικρασιατικών Εθνικών Ξάντης. Με πλούσια δραστηριότητα και παρουσία στα πολιτιστικά δρόμενα, προβάλλουν τα ήθη και τα έθιμα του έργου, προσπαθώντας τη διάσωση και διατήρηση της ημερησίας διάσωσης των παραδόσεων. Ακολουθούει ο Σύλλογος Ποντίων Χωριαστών Στρατέλων. Το χώρο του είναι να κρατήσει ζωντανή την παράδοση και την ιστορία της ποντιακής Θράκας. Χορευτικός όμιλος Ξάντης. Νέοι άνθρωποι με τέτοιες ιδέες, με ζωντάνια, περάσει, γνώση και ιδιαίτερη αγάπη για την παράδοση, ένωσαν τις δυνάμεις τους και δημιούργησαν μια δομή που αφορά τη λαογραφία. Τα μέλη του χορευτικού ομίλου Ξάντης είναι έμπειρα της δομής της παράδοσης και της λαογραφίας, με την πολύ ενθουσιασμό τους να προσπαθούν να μεταλαμβανέσουν τις γνώσεις τους και να διαδώσουν την πολιτική μας κληρονομιά μέσα στον χώρο. Όχι, μια λέξη με τρία γράμματα περικλεί το ηθικό μεγαλείο του Έλληνα της χρησιμότερης τάξης της ιστορίας. Όχι, δεν θα παραδοθούμε. Όχι, θα πολεμήσουμε και θα νικήσουμε. Αυτή τη λέξη απάντησε ο λαός μας στο άγγελμα του πολέμου και έτρεξε να υπερασπιστεί την πατρίδα του. Οι ώρες εκείνες ήταν κρίσιμες όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Ακόμα και η συμβολή των γυναικών στην αθάνατη εποπτεία του 40 εκδηλώθηκε με πολλούς τρόπους. Αξιοκάρβανη ήταν στην ιστορά της τις γυναίκες ανοίγουν τρόπους μέσα στα πιόνια και φορτωμένες κουβαλούν με λεμοπόδια τους αγάπης μας. Μπροστά από την εξέδρα των επιστημών, περνάει ο ατυχητός κοινωνικός σύλλογος των υποδόξων. Με πολυετή εμπειρία στα φυσικά δρόμενα δόση του, αναλυθεί το άσχημα και το αθλητικό πνεύμα στα μικρά παιδιά. Ευγένεια, πειθαρχία, σεβασμός, αγάπη. Μπροστά στην εξέδρα των επισήμων περνάει το ηθικό σχολείο Ξάντης. Ακολουθεί το πρώτο δημοτικό σχολείο Ξάντης. Χωρίς να διαθέτει τα τεράστια πολεμικά μέσα των δυσκολών Ιταλών και με μόνο όπλα της ψυχή και την γενναιότητα του λαού της, είπε όχι στο τελεσίγραφο του Ιταλού δικτάκτορα Μουσολίνη, καταφέρνοντας στο μέτωπο της Αλβανίας και το χτύπημα στις υπερηλευτικές του φιλοδοξίες και σημείο ταπείνωσης. Γερμανός που γερμανίασε τον επίσης δικτάκτορα της Γερμανίας του Χίτλερ να ανασυντάξει τα πολεμικά του πλάνα και να προσδέξει σε βοήθεια του φαφαρώνου συμμάχου. Μπροστά στην εξέδρα των επιστήμων περνάει το δεύτερο δημοτικό σχολείο Ξάντης, ακολουθώντας το τρίτο. Η Ελλάδα χωρίς να μην ηρωικά στις νόμιμες δυνατικές του Χίτλερ υπέξε στις καταπολή ανώτερες στρατιωτικές του δυνάμεις και αναπόφευκτα στις 24 Απριλίου 1940 την τριπλή κατοχή από τις συνασπισμένες δυνάμεις της Γερμανίας, της Ιταλίας και της Βουλγαρίας. Από τη σκληρή αυτή κατοχή ξεπήδησε η εποπτεία της εθνικής αντίστασης που σε συνδυασμό με τις νίκες των συμμάχων οδήγησαν στην πτώση των δυνάμεων του ναζιστικού και φασιστικού άξονα και στην απελευθέρωση της χώρας μας.
Καρεβλάνη, το 10ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Σαφιώτες και Σαφιώτησες, μεταφερθείτε το εραστικά της ημέρα Υγιής του 1940, όταν ραδιόφωνα και σιρήνες καλούσαν όλο το λαό στο μεγαλύτερο προσκυνητήριο. Το πρώτο πολεμικό εθνοφέ το πρωί στις 8 Οκτωβρίου έλεγε: από τις 6:30 πρωινής σήμερον, ο εχθρός προσβάλλει τα ημέτερα τμήματα. Το καλύψιο της ελληνοοργανικής μεθορή. Ελληνέτεροι δυνάμεις αμήνονται την πατρίδα εδάφα. Στη συνέχεια ακολουθεί το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Ο πόλεμος έχει κηρυχθεί. Αναστατώνονται τα πάντα. Όχι από φόβο, αλλά από ενθουσιασμό. Όλοι είναι πιαστικοί. Πρέπει να προλάβουν να φτάσουν γρήγορα στο μέτωπο, να πολεμήσουν, να υπερασπιστούν τη τιμή και την αξιοπρέπεια της πατρίδας μας. Οι Έλληνες φαντάροι ζουν το χέρι της μάνας, που σαν νέα σπαθιάτισσα με το χαμόγελο στο στόμα, τους δίνει την ευχή να γυρίσουν νικητές. Αποχαιρετούν παιδιά, γυναίκες, αδερφές αραβωνιαστικές, τόσες αγάπες δυνατές και ποικιλόμορφες. Όμως πολύ πιο ψηλά είναι η αγάπη για τη λευτεριά. Είναι αγαπώ πολύτιμο η ελευθεριά, και αυτό το ξέρουν οι Έλληνες. Σε λίγο χρόνο με το τραγούδι στο στόμα και τον ενθουσιασμό στην ψυχή έχουν φτάσει πάνω εκεί στις πίτες της κοπές. Μπροστά από την εξέδρα των επισήμων περνάει το 6ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Ακολουθεί το 6ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης, το 7ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Η πολύτιμη και αναμφιλήτητη προσφορά των Ελλήνων αναγνώρισαν τότε όλοι εκείνοι που μάχονταν ενάντια στις δυνάμεις του άξονα. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του νησί του Λονδίνου μετέφερε συνεχώς τα λόγια του Λίτσου Τζόρτζη. Άλλοτε λέγαμε οι Έλληνες μάχονται σαν ήρωες. Τώρα θα λέμε οι ήρωες μάχονται σαν Έλληνες. Ο ραδιοφωνικός σταθμός της Μόσχας συνεχίζει. Έλληνες, επολεμήσατε άγιοι και νικήσατε. Μικροί εναντίον μεγάλων. Σας οφείλουμε ευγνωμοσύνη, διότι κερδίσαμε χρόνο για να αμυνθούμε. Ως Ρώσοι και ως άνθρωποι σας ευχαριστούμε. Μπροστά από την εξέδρα των επισήμων περνάει το 8ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Και ακολουθεί το 1ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Στη χώρα των ηρώων έχει και μια ακόμη σκηνή του αιώνιου έργου με θέμα την ελευθερία και πρωταγωνιστές τους Έλληνες. Στα βουνά της Αλβανίας, οι Έλληνες έδειξαν ότι η υπεροχή δεν ανήκει στο πλήθος. Ανήκει σε εκείνους που λατρεύουν τη ελευθεριά. Ανήκει σε αυτούς που πλογίζονται από αγάπη για την πατρίδα. Σε αυτούς που πιστεύουν καθνά της ανθρωπότητας ιδανικά. Σε αυτούς που αυξηθούν τον θάνατο και τους κινδύνους. Ανήκει στους Έλληνες. Ακολουθεί το 10ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Ακολουθεί το 10ο Δημοτικό Σχολείο Ξάνθης. Πολλοί τότε θεώρησαν το όπλο των Ελλήνων ως αποκοτιά και ασκοπητησία σε μια εποχή όπου οι δυνάμεις της ναζιστικής Γερμανίας και των συμμάχων τους είχαν κυριαρχήσει σε όλη σχεδόν την Ευρώπη. Αλλά οι Έλληνες για άλλη μια φορά είχαν συνεχίσει τη συνάντησή τους με τη
γεμάτη αίμα και θυσίες ιστορία του. Δεν φοβήθηκαν τις ιστερόπρακτες στοργές των εχθρών και πολέμησαν υπερβολών και αιστιών. Απέδειξαν ότι η ανθρώπινη ψυχή, όταν είναι σταθερά προσανατολισμένη σε ηθικές αξίες και όχι σε επίμερες υλικές κατακτήσεις, μπορεί και ξεπερνά τους κινδύνους και τις δυσκολίες. Η ελευθερία δεν κερδίζεται με τα όπλα, αλλά με τις καρδιάς στο πείρωμα. Μπροστά από την εξέδρα των επισήμων περνάει το 12ο Δημοτικό Σχολείο. Ακολουθεί το 13ο Δημοτικό Σχολείο. Ήταν 15 Αυγούστου του 1940. Ο λαός της Ελλάδας προσκυνούσε ταπεινά τη δέσποινα του αντιπελάτου Συντίνο, όταν το Ιταλικό υποπρίκιο χτύπησε ύπουλα και βίλησε το αντιτορπιλικό Έλλη με τους φτωχούς προσκυνητές. Και ήταν πικρό το χάραμα της 28ης Οκτωβρίου του 1940, όταν οι σιρήνες με το τρομακτικό κακό τους ανακοίνωναν στο Πανελλήνιο ότι η φασιστική Ιταλία ζητούσε από τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας να τις παραχωρήσει τμήματα του εδάφους της. Η απάντηση της ελληνικής κυβέρνησης ήταν το λακωνικό, μα περίτρανο, όχι. Δεκατοτέταρτο Δημοτικό Σχολείο. Ένα όχι που το στήριξε ο ελληνικός λαός με πρωτομανή προτιμία και αυταπάρνηση, απλά και αυτονόητα σαν φυσιολογική εκδήλωση της ελληνικής ψυχής, όπως αυτή διαπλάστηκε ανάμεσα στους αιώνες, γιατί τα μεγάλα κεφάλαια της ελληνικής ιστορίας αρχίζουν και τελειώνουν με έναν μεγάλο όχι. Μπροστά από τους επισήμους περνάει το 15ο Δημοτικό Σχολείο. Ακολουθεί το 17ο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο. Ο πόλεμος είναι πια πραγματικότητα. Τα παιδιά της πατρίδας μας, συνεπή με την ιστορία του έθνου, ανάμεσα σε χαρμόσυνες κομμουνιστουσίες, με το χαμόγελο στα χείλη τραγουδώντας, δείχνονται στο πανηγύρι του πολέμου με συγκράτητο ενθουσιασμό. Ούτε ο βαρύς χειμώνας, ούτε η δύναμη του ισχυρού αντιπάλου, ούτε και ο θάνατος ανακόπτουν την ορμή του. Η νίκη αρχίζει να ψευδίζει πάνω από τα ελληνικά όπλα από τις πρώτες ακόμα στιγμές που έλυγε το Ιταλικό τηλεσίγραφο. Από εκείνο το πρωινό της 28ης Οκτωβρίου του 1940 αρχίζει η απογείωση της ελληνικής ψυχής και να μεταφυσιωθεί σε άφταστα υψιδόξας και ηρωισμού. Δεν έμεινε γωνιά της Ελλάδας με Έλληνες που το όχι να μην δονήσει την εθνική καρδιά και να εμφυσίσει θερμή την πνοή της αντίστασης. Μπροστά από την εξέδρα των επισήμων περνάει στο 18ο Δημοτικό Σχολείο και ακολουθεί το 20ο. Πρώτο μειονοτικό Δημοτικό Σχολείο Ξάρτης.
το δεύτερο μειονοτικό δημοτικό σχολείο Ξάφης. Οι αναγγελίες του νοικόπια διαδέχονται η μία την άλλη. Τα δάση του σπίτι νομίζουν από Ιταλούς νεκρούς. 21η Νοεμβρίου καταλαμβάνεται η Κοριτσά, ενώ ακολουθούν οι καταλήψεις της Μοσκόπολης, του Μόκτολες, του Τρεμιλής, των Αγίων Σαράτα, του Μερβίνου και του Αντιλόκαστου, για να ολοκληρωθούν με την κατάληψη της συλλογικής τιμάρας και της κουλτούρας. Οι καμπάνες του τιμού Χαρμόσυνα ανεβάζουν κατακόρυφα το ηθικό του λαού και το αντριωμένο στρατού μας. Η υποδουλημένη τότε Ευρώπη παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα, τη μικρή Ελλάδα τολμά να την αρθεί με το μικρό της ανάστημα και την μεγάλη καρδιά, αλλά και με την αυτοπεποίθηση την οποία γεννάει η ιδέα της δικής και της ελευθερίας στην πολεμόμαρη βία του Ιταλικού φασισμού. Ποιοτικά εκπαιδευτήρια άξιων. Ενώ υπέρβουν μια λάμψη αυτής της εκτάσεως και όλη την οικουμένη. Σύντομος ο παγκόσμιος τύπος ασχολείται με τα ελληνικά κατορθώματα και παρομοιάζει τους αγώνες της Ελλάδας κατά του Μουσολίνη με τον αγώνα του Λεωνίδα των Θερμοφυλών κατά της Εξέδρας. Θα περάσει το εργαστήριο ειδικής επαγγελματικής εκπαίδευσης Ξάφης. Είναι η μαθητές αναπηρία από το εργαστήριο ειδικής επαγγελματικής εκπαίδευσης της Λυψέας Ξάφης, οι οποίοι συνοδεύονται για πρώτη φορά σε παρέμβαση από μαθητές της Γυμνασίου της Λυψέας, στέλνοντας αυτές τις στερήσεις Ισμαηλίδας, αποδοχής και ισότητας. Η παραστάση του Γυμνασίου θα είναι ένα χρόνο, μια κλαίση, μια σάλσια και δύο σκεπάνια, σύγκλα και ευγνωμοσύνη, πρώτους αγωνίστηκαν για την ελευθερία. Ας τους χειροκροτήσουμε. Ακολουθεί το δημόσιο ορμάσιο γυμνάσιο Ξάφης. Κόσμο. Τα γενοσκεία των ταπεινά της φύλου μέσα σε ένα βαρύ και πιστόπιτο χειμώνα δηλώθηκε στον εμπόνο ότι ήταν ακάθεκτα. Αυτό ήταν ευρώ στο κομμό της θυσίας με έμψιμο θάρρο και απόλυτη πίστη στα μεγάλα ιδανικά κατατροπώνοντας τον εχθρό. Αλλά τα οδραναστήματα των Ελλήνων ηρώων δεν περιορίζονται μόνο στη σκεριά. Και η κορίτσια Ανδρείας, Παπα-Νικολής, Λάμπρος Κατσόνης, Πρωτέας, Φρύδωνας και ο Δωρικός Τόλος εξηγούνται περίπαλα σημαντικότερο πληθυσμό της Έλληνας. Το έργο τους αυτό βοηθάει στην γενναία αεροπορία μας με τις εθνικές αναγνωρίσεις και τους βομβαρδισμούς.
αμφιβολεί του άμαχου πληθυσμού και ιδίως του ηρωισμού των γυναικών του σπίτου, οι οποίες ασπρόβρον κάθε κίνδυνο και κόπο μεταφέρουν πολεμοφόδια, τροφές και νερό σε μέρη δύσματα, συντελώντας έτσι με την αυτοθυσία τους και μυθική δράση του εθνικού στρατού. Έτσι, η φασιστική επίθεση των καλών αποτυχάνει παταγωγός με τέτοιο περίπλοκο τρόπο και ο Ιταλικός στρατός συντηρείται τουριστικά. Τρίτο γυμνάσιο Ξάρτη. Ο ρόλος όμως των ελληνικών όπλων δεν τελειώνει εδώ στο βουνά της Αλβανίας. Ένα δεύτερο όχι ακολουθεί αυτό της 28 Οκτωβρίου, ενάντια αυτή τη φορά στο Γερμανό δικτάτορα Χίτλερ, κλείθηκε να βοηθήσει τους Ιταλούς συμμάχους του. Πάνω στα οχυρά της Μακεδονίας και της Πράγης, στο Ρούπελ, στο Περιθώρι, στο Λίζε, στον Εκείνο, γράφονται νέες σελίδες άφτασης της δόξας. Μπροστά από την εξέδρα των Εξήνων περνάει το 4ο γυμνάσιο Ξάρτη. Η αιματοβαμμένη Ελλάδα πάλι στο Ρωμό να έχει σαν λιοντάρι το μέσο ενός κολοσιαίου και τρομερού κυκλώνα, ώσπου η αντοχή της εξαρτήθηκε να αποχωρεί κόμμα της βελτίωσης της αιώνιας Ακρόπολης των Αθηνών, όταν υψώθηκε στην κατοικία των αρχαίων Ολύμπιων Θεών τη σημαία του άδικου ποιητή με τον αγγυλωτό σταυρό. Ήταν 6 Απριλίου του 1941, όταν οι Γερμανοί κατέλαβαν την Αθήνα. Μια κατοχή που κράτησε 3 ολόκληρα μαρτυρικά χρόνια. Εκατόμβρες ανθρώπους υπόκαν τη ζωή τους από βασανιστήρια, πείνα, κακουχίες. Χωριά καίγονται, αρχαία κτηνία πυλώνονται. Πλουτοπαραγωγικές πηγές καταστρέφονται. Ακολουθεί η μάχη της Κρήτης. Οι λεοντόκαρδοι Κρήτες, με την απαράμιλη αγωνιστικότητά τους, αντιστάθηκαν γενναία στη γερμανική βαρβαρότητα, κατορθώνοντας έτσι να καθυστερήσουν τις πολεμικές επιχειρήσεις του γερμανικού αρχηγείου. Έκτο γυμνάσιο Ξάρτη. Έκτο γυμνάσιο Ξάρτης και ακολουθεί το έκτο. Αλλά ποτέ δεν την πέταξαν. Η αγάπη στη ψυχή των Ελλήνων πάντοτε εκτιμήθηκε και περίπατη, δεν κάθεται. Παρά τις τρομερές πιέσεις, βάσανα και εκτελέσεις, το ελληνικό πνεύμα της έγινε στην κριτική δουλεία, παραμένει απράγματο και αδέσμευτο, ενώ η αγάπη και την ελευθερία εγκατώνεται. Τέλος, στις 12 Οκτωβρίου του 1944, η γερμανική κατοχή τελειώνει. Η Αθήνα απελευθερώνεται. Η γαλανόλευκη κυματίζει ξανά στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Έλα εδώ. Όγδοο γυμνάσιο Ξάρτης. Ακολουθεί το ενιαίο ειδικό επαγγελματικό γυμνάσιο Λύκειο. Ο τέλος της προμοδίας του πολέμου είχε τους έντες, τους κομμένους, αλλά
παγκόσμια. Ο ελληνικός λαός, πάντα πρωτοπόρος, έγραψε στην ιστορία των αιώνων με το θάρρος του και την κοινωνικότητά του. Απέδειξε για μια ακόμη φορά πολύ συγκεκριμένη ότι όταν ένα έθνος μπορέσει να κινηθεί ολόψυχα για τη δικαίωση της ανθρώπινης λαχτάρας και της ελευθερίας, τότε πραγματοποιεί το περισσότερο τρίαμβο της αρετής και θεμελιώνει το λαμπρότερο εγκόσμιο μεγαλείο. Ακολουθεί το πρότυπο εκκλησιαστικό γυμνάσιο Λύκειο Ξάρτης. Εκεί τοποθετείται η ιστορική αξία της 28 Οκτωβρίου του 1940. Όσοι καθένουν το βαθύτερο νόημα της ιστορίας, γνωρίζουν ότι το ελληνικό του 1940 δεν ήταν συμπτωματική εκδήλωση περιστάσεων, αλλά συντηρητική έκφραση πεποιθήσεων ριζωμένων από μακρούς αιώνες στα σπλάχνα της φυλής μας. Αυτή η γραμμώδη σηματόγραφη ευρωπαϊκή γωνιά της Μεσογείου διάλεξε την πύρα για θέατρο των μεγαλύτερων αγώνων του πολιτισμού. Εδώ υψώθηκαν διαμέσου των αιώνων τα λαμπρότερα τρόπαια του θέρματος, της διάδοσης της δημοκρατίας. Στα βουνά της Αλβανίας, το όνομα της Πύλου υψώθηκε ιερό σύμβολο των ελεύθερων λαών και των ελεύθερων ανθρώπων σε στιγμές αγωνίας και απόγνωσης. Η πολεμόφαλη βία του άξονα έγραψε πάνω στο στήθος της Ουγγριονές της Ευρώπης το περίπτωση «Ναι της υποταγής». Και μόνο η φτωχή μας χώρα τόλμησε να υψώσει το κοινό της χέρι και να χαράξει στον ουρανό τη φλόγα της φύσης και με το αίμα της θυσίας το αθάνατο όχι της ελευθερίας. Γυμνάσιο Λύκειο Ιδιωτικού Εκπαιδευτηρίου Άξιο. Ένα όχι που δεν το κράτησε για τον εαυτό της η ελληνική ψυχή. Σύμφωνα με την προαιώνια υψηλή της παράδοση, το χάρισε αιματόγραφτο και δαυματόληπτο σε όλους τους ελεύθερους λαούς της γης. Δεν αναφέρεται στην ιστορία των εθνών πιο λακωνικό, πιο εύκολο, αλλά και πιο μυστικό παγκόσμιο κήρυγμα. Δύο μόνο συλλαβές το αποτελούσαν. Όχι. Ακολουθεί το μειονοτικό γυμνάσιο Λύκειο Ξάνθης. Με το ίδιο όλοι θα πατήσουμε και εμείς οι νεοέλληνες σε κάθε δημοτική ξενική πρόκληση υποτισμένη με το ιστορικό νόημα 28 Οκτωβρίου 1940. Όχι, δεν ήταν ψέμα όσα πιστέψαν οι ήρωες του 1940. Η δημοκρατία, η ελευθερία, η δικαιοσύνη, η αξιοπρέπεια, είναι η ιδεώδη αθάνατα, είναι δυνάμεις ακατάλληλες. Θριάμβευσαν ανά τους αιώνες και θα εξακολουθούν να θριαμβεύουν όσο υπάρχουν αθάνατες ελληνικές ψυχές, ανέβαινε να καταπνίξουν με το θάρρος τους, να καταστραγγίσουν την αντρία τους και να αναπαυθούν την ελευθερία τους. Ας είναι ευλογημένες οι στιγμές εκείνης της ημέρας, για να μην τους θα αποτελέσει και το έθνος, το αιώνιο αίτημα διάσπασης ενότητας και σύμπνοιας, αιώνια πηγή των υψηλότερων και ευγενέστερων υπέρ της ανθρωπότητας ευνέψεων. Συνέχεια στην παρέλαση από τα ελληνικά λύκεια. Πρώτο γενικό λύκειο. Μια τα περήφανα, μια τα ελληνικά. Όλοι εσείς ενσαρκώνετε της αριθμόνικας πατρίδας. Συμμορφίζετε το χρέος μας στην ιδέα της ορμόνιας και της ομοψυχίας. Αγωνιστείτε για να διατηρήσετε και να διαιωνίσετε το εθνικό μας μεγαλείο.
Πάτρακα. Ακολουθεί το Δημόσιο Ναύσιο Γενικό Λύκειο της Άλγης. Ακολουθεί το τρίτο Γενικό Λύκειο και το τέταρτο Γενικό Λύκειο. Αυτά τα άγια χώματα που πατούμε, αυτή η γωνιά της γης που λέγεται Ελλάδα, άπειρες είναι οι φορές που υπάρχει και με αίμα αγνό, παλικαρίσιο, αίμα τίμιο, που έδισαν τα παιδιά τους για να την κρατήσουν απόλυτη, καθαρή, τιμημένη και προστασμένη. Αιώνες τώρα η όμορφη πατρίδα μας είναι ο στόχος των επιδιώξεων και η επιθυμία πολλών κατακτητών. Όμως κάθε εναντίον της επιβουλή, κάθε άδικη επίθεση, αιώνες τώρα, συντρίβεται και καταστρέφεται πάνω στα στήθη των παιδιών της, που περήφανα και αλήγιστα την υπερασπίζονται, θυσιάζοντας και τη ζωή τους ακόμα. Πρότυπο επάλξάντης. Νέοι και νέες, κρατήστε μέσα σας άσπρη τη φλόγα της ελληνικής ενεργειάς, τη φλόγα της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Οι εξελίξεις απαιτούν απαγρύπνηση. Απομονώνετε κάθε ελληνική προπαγάνδα. Αν χρειαστεί, θα ξαναπούμε όλοι σε κάθε επιδρομέα. Νιάτε τις όμορφες της άμυνης μας. Όλος ο ξαφνιώτικος λαός σας καμαρώνει. Συνεχίζετε και θα συνεχίσετε να κρατάτε ψηλά την ελληνική σημαία, τα ελληνικά ιδεώδη. Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού, Παγκόσμια Οργάνωση Νέων, Ασθένεια Ψηλάκια, Οδηγή και Στελέχη, Ομαδική Ζωή, Ζωή στην Κρίση, Προσφορά στο Κοινωνικό Σύνολο. Σώμα Ελλήνων Προστόπων, με την ομαδική ζωή στο Λικαστρό κοντά στην κρίση, μέσα στην Θεία της Ηλικία, ο προσκοπισμός ορίζει αρχές και ιδανικά που κοντίζουν στον δρόμο προς την επιτυχία, πίστη στον Θεό, αγάπη προς την πατρίδα. Αδελφοσύνη, αγάπη στους συνέρμαστους, στους συνεργατές και τη βοήθεια προς τους συνάνθρωπους.
Λεωφορείου κ. Σωτήριο Αναγνωστόπουλο το πέρας των πολιτικών τμήματων της παρέλασης και ακολουθεί ο στρατός. Σε λίγο αρχίζει η παρέλαση του στρατού μας. Ο ελληνικός στρατός, κληρονόμος και συνεχιστής μιας ένδοξης ιστορίας, στηρίζει την ακεραιότητα και την ανεξαρτησία της πατρίδας μας, που θεμελιώθηκε με το αίμα και κτίστηκε με τις πνευματικές, ηθικές και ψυχικές αρετές του απανταχού ελληνισμού. Ο Έλληνας στρατιώτης είναι το καμάρι του έθνους μας. Για αυτόν δεν υπάρχει εκλογή ζωής ή θανάτου. Υπάρχει μόνο το χρέος προς την πατρίδα, όταν κινδυνεύει η ακεραιότητα και η ανεξαρτησία της. Κανένας λαός, καμία φυλή δεν αγωνίστηκε με τέτοια αυτοθυσία, με τέτοια περιφρόνηση προς το θάνατο, όσο οι Έλληνες για να εξασφαλίσουν την ανεξαρτησία και την ελευθερία τους και να υπερασπιστούν τα ιδανικά της ανθρωπότητας. Η στρατιωτική παρέλαση ανοίγει η τιμημένη πάντα της ανώτατης στρατιωτικής διοίκησης Τράκης, που πλησιάζει για να πάρει τη θέση της δίπλα στον χώρο των επικείμενων. Με τα εμβατήριά της θα συνοδεύσει την παρέλαση των στρατιωτικών κομμάτων. Λίγοι ενθουσιασμού και υπερηφάνειας σκορπούν τα τραγούδια της και ξυπνούν μέσα μας οι ηρωικές κλίμες από τις έντοξες ώρες του ελληνισμού.
και οι ήρωες του έργου του 1940 ζουν μέσα μας, ζυμωμένοι με την ψυχή μας. Όποτε η ανάγκη το ζητήσει, ξανααντριεύουν και γράφουν νέες σελίδες δόξας σε αυτή τη γωνιά της γης. Το σύμβολο του έθνους και της φυλής, το σύμβολο της ελευθερίας, περνά αυτή τη στιγμή από μπροστά μας. Μαζί με τη σημαία, χαιρετίστε τους αθάνατους, τα νεκρά παλικάρια που έπεσαν για αυτοί. Η σημαία μας κυματίζει υπερήφανη, σίγουροι ότι την κρατούν άξια χέρια. Ακολουθεί τμήμα πολεμικών σημαίων, των σχηματισμών και μονάδων, προυλάξαν, ας τις χειροκροτήσουμε θερμά και ας αισθανθούμε σίγουροι για το μέλλον. Ο κράτος μας με το αίμα του έχει ποτίσει το δέντρο της ελευθερίας μας. Ακολουθούν τα πεζοπόρα τμήματα, οι πρωτομάστορες της νίκης, το δαφνοστεφανωμένο πεζικό μας, οι τριλικοί μαυροσκούπιδες, το έλτος στο πυροβολικό, οι λεβένοι του μηχανικού και των διαβιβάσεων. Ας τους χειροκροτήσουμε θερμά για το παράστημά τους και τους άψογους σχηματισμούς τους. Εξοπλισμένη η ανώτατη στρατιωτική διοίκηση Τράκης, με τα πλέον σύγχρονα μέσα και με υψηλό πρόβλημα, αποτελεί δύναμη αποτροπής για κάθε επίδοξο εισβολέα τη θρακική γη και εγγύηση ασφάλειας των κατοίκων. Θα παραλάβουμε τα τμήματα, συμμετέχει η δημιουργία με πρότυπο εξοπλισμό σύγχρονου μαχητή, ο εξοπλισμός ο οποίος αυξάνει κατακόρυφα τη μαχητική της ικανότητα. Καμαρώστε τα στρατευμένα γιάννα της πατρίδας μας, που αποτελούν το φόβο και τον δρόμο του εχθρού. Έτσι νάμα το καμάρι έχει την μεριά του κάθε Έλληνα. Είναι βαρύ το φορτίο της ιστορίας που έχουν στις πλάτες τα στρατευμένα αυτά παιδιά, που πατρούν αιώνες έργους της ιστορίας, μιας ιστορίας μοναδικής σε ηρωισμούς απαράμιλους θυσίες αξεπέραστης σε αγώνες για την ελευθερία. Καμαρώστε! Περνάει ο στρατός της Ελλάδας, ο φρουρός, ο θώρακας και η αυτοίδα του έθνους, η δύναμη που εξασφαλίζει την ανεξαρτησία και την τιμή της πατρίδας. Παρελάβουν οι άντρες της ανώτατης στρατιωτικής διοίκησης Τράκης, που η μοίρα το έταξε να φυλάξουν τις θερμοφύλες της σύγχρονης Ελλάδας. Η Τράκη, η γη που άντεξε τις ταλαντίδες, άντεξε και αντέχει, και σήμερα σε βήμα καιρό. Αυτά τα παιδιά είναι η δύναμη που αποθαρρύνει κάθε εχθρό από το να πατήσει τα άγια χώματά μας. Και τώρα παρελάβουν περήφανα μπροστά σας τη μοιραία των ταγμάτων εθνοφυλακής της άλλης Λέσβου και Ελλήνου. Δηλώνουν έτοιμοι αναμετρικοί να πέσουν υπέρ κομμών και αισθηρών. Και τώρα θα παρελάσει μπροστά σας περήφανα η δημιουργία εθνικών δυνάμεων. Η αποφασιστικότητα, η πίστη, το θάρρος και το πνεύμα νίκης είναι μερικές μόνο από τις αρετές που θωρακίζουν τα ψυχικά και πνευματικά αποθέματα των επίλεκτων αυτών ανδρών. Γενικό Πρόσταγμα, συνταγματάρχης υλικού πολέμου Θεόφιλος Παρακοζίδης, αναφέρει στο στρατικό διοικητή της Ανώτατης Στρατιωτικής Διοίκησης Τράκης.
αντιστράτηγο Παναγιώτη Καπηδόπουλο το πέρας της παρέλασης.